Ποιος λοιπόν δεν έχει αντικαταστήσει τα κλασικά προβολάκια με προβολάκια LED? Όμως πολύ συχνά καίγονται, σταματάνε να δουλεύουν. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πως από διάφορα προβολάκια καμένα θα μπορέσετε να φτιάξετε και να έχετε λειτουργικά προβολάκια. Πάμε λοιπόν. Πρώτα απ' όλα ανοίγουμε το προβολάκι. Το συγκεκριμένο έχει εδώ κάτι οπές οι οποίες το κρατάνε, άλλα έχουν βίδες, είναι αναλόγως στο σχέδιο. Λοιπόν, το ανοίγουμε και βλέπετε εδώ, αυτά εδώ είναι τα 3 LED που λειτουργεί αυτό το προβολάκι. Το συγκεκριμένο προβολάκι δεν ανάβει. Πώς θα ελέγξετε τώρα ποιο από αυτά τα 3 LED έχει καεί? Παίρνετε το πολύμετρο, το βάζετε στη θέση αυτή που είναι το τζιτζίκι που λέμε, το beep, δείτε, όταν τα βραχυκλώνω κάνει beep, θετικό, αρνητικό. Βλέπετε εδώ το θετικό που έρχεται, ο πόλος ο θετικός. Αυτά εδώ έχουν πολικότητα όλα, συμπλήν. Αν τα βάλετε ανάποδα καίγονται. Θα σας δείξω τώρα πως θα ελέγξετε ποιο από αυτά τα 3 είναι καμένο. Παίρνουμε αυτόν το θετικό πόλο, πατάμε εδώ στο πρώτο LED. Οπ, το βλέπετε αυτό που δεν ανάβει? Είναι καμένο. Πάμε στο δεύτερο. Με την ίδια σειρά πάλι. Ο θετικός βλέπετε έχει εδώ ένα συν. Θετικός, αρνητικός. Οπ, αυτό το βλέπετε ότι ανάβει. Αυτό είναι καλό το λεντάκι. Πάμε και στο τρίτο και τελευταίο. Και αυτό ανάβει. Άρα αυτό εδώ έχει καεί. Οπότε θα το ξεκολλήσουμε από την πλακέτα πάνω. Το πιάνουμε και το σηκώνουμε. Ζεσταίνουμε. Εδώ. Και το βγάζουμε από την πλακέτα. Αυτό είναι καμένο. Τώρα θα ανοίξουμε ένα άλλο προβολάκι που και αυτό είναι καμένο. Μας κάηκαν όλα. Τουλάχιστον κάποια να τα φτιάξουμε. Πάλι τις σοπές τις στραγώνουμε, σηκώνουμε, πάλι τα ίδια 3 LED. Πάμε να βρούμε συν εδώ, πλην. Όπα, αυτό δουλεύει. Πάμε στο δεύτερο και αυτό δουλεύει, και το τρίτο δεν δουλεύει. Άρα αυτά τα 2 προβολάκια μας είναι καλά. Οπότε για να επισκευάσουμε αυτό το προβολάκι θα σηκώσουμε ένα LED από εδώ, το ξεκολλάμε, με μεγάλη προσοχή στην πολικότητα, το ξανακολλάμε σε αυτό το LED. Όπως το σήκωσα από εδώ, έτσι το πήγα από εδώ, συν πλην. Τώρα, εάν δεν υπάρχει εδώ, έχει επαρκή ποσότητα από θερμοεπαγωγική κόλλα, τη βλέπετε? Εάν δεν υπάρχει επαρκή ποσότητα θα ρίξετε μια σταγόνα. Κολλάμε και το πατάμε καλά να κάτσει και να κουμπίσει η πλάτη του LED πάνω στην ψύχτρα. Τώρα αυτό το LED, άμα τα τσεκάρουμε ένα-ένα, αυτό ανάβει, αυτό ανάβει και αυτό ανάβει. Άρα θα το κλείσω, θα το βάλω στο ρεύμα και θα δείτε ότι επισκευάστηκε αυτό το προβολάκι. Με αυτή τη διαδικασία γλιτώνουμε τουλάχιστον τα μισά προβολάκια που μας καήκανε, να μην πω και παραπάνω. Θα θυσιάσουμε δηλαδή ένα που έχει καλές λάμπες, όποιες καλές λάμπες έχει δηλαδή, και θα φτιάξουμε κάποιο που έχει χαλάσει. Δηλαδή από αυτό μπορούμε να πάρουμε άλλο ένα LED για να επισκευάσουμε ένα άλλο προβολάκι. Πάμε να δούμε λοιπόν ότι δουλεύει. Και να το δουλεύει τέλεια. Και έτσι λοιπόν παιδιά, είχα 7 προβολάκια και από τα 7 θυσίασα τα 3, ήταν όλα καμένα, υπόψη όλα αυτά ήταν για πέταμα. Απλά τα 3 τα θυσίασα, πήρα λαμπάκια από τα 3, τα καλά λαμπάκια που είχαν τα 3, και έφτιαξα 4 προβολάκια.
κάτι είναι και αυτό, έτσι, μια πρωτογενής ας πούμε ανακύκλωση. Πριν τα πετάξουμε να τα δώσουμε μια ακόμη ευκαιρία ζωής. Έτσι λοιπόν παιδιά, και πάντα πριν πετάξουμε κάτι αξίζει να το ρίξουμε μια ματιά. Θα μάθουμε κάτι και ίσως και να το επισκευάσουμε. Γεια χαρά σε όλους.